accept fear, rage, triumph and self-abasement. There will be no loyalty except loyalty to the party. But always there will be the intoxication of power. If you want a picture of the future, imagine a boot stamping on a human face forever. Τι σκάτα πρέπει να γράψω για να νιώσεις καλά. Τι σκάτα πρέπει να γράψω για να νιώσω το ίδιο. Γιατί ό,τι και να γράφω φέρνω τη συμφόρα. Γιατί τόσα μαύρα σύννεφα καλύπτουν τον ήλιο. Σαν δάκρυα έχω χάσει άλλες τόσες και ευθύνες. Τόσες καταιγίδες της ζωής μου οι παρτίδες. Τόσες ευκαιρίες αλλά πόσες συνεξήγες. Βρήκαμε τα μυαλά μας μα χάσαμε τις ελπίδες. Κι εγώ κάθομαι και γράφω για τη χώρα του ποτέ. Για τραμπάλες και κλειδώσεις για ρυθμούς μπατσικών. Αλλά χάραξα πορεία αντίθετα της Εδέμ. Κι είδα τον ουρανό να χαίρεται στις χώρες δυο ματιών. Κι εγώ κάθομαι και γράφω για αυτούς και αυτές που πληγώθηκαν βαθιά και τους πνίγει το γκρίζο. Κι εγώ κάθομαι και γράφω και για αυτούς και για αυτές που ξεσηκωθήκανε γιατί τους πνίγει το δίκιο. Είχα όρεξη να γράψω, να κάτσω, να στα πω. Είναι ταρκύλα το beat και με καβλώνει γάμο. Στο τέλος από το κομμάτι θα σε βρούνε νεκρό. Σε χαντάκι σαν να είχες με τοπική με μετρό. Με σπασμένο λαιμό και ένα κομμένο καρπό. Ανοιγμένη κοιλιά και το κεφάλι πολτό. Είμαστε από τα παιδιά που δεν πίνουνε ποτό. Τη βγάζουν πάντα μες στο σπίτι με ένα αλφάδι χοντρό. Έχουνε πέσα, είναι εξήγες και όχι μπάσταρδι γάμο. Πώς να στο θέσω ρε μπρο, τι άλλο θες να σου πω. Δεν μπαίνεις μέσα στην κλίκα, δεν σε κόβω σωστό. Έλα κάτι να από εδώ και ξέχνα και την οδό. Κι εγώ κάθομαι και γράφω για τους φίλους ξανά. Για τη σημασία της μπέσας όταν μπεις μες στο κύκλο. Δεν αλλάζουμε πορεία, το πάμε όλοι μπροστά. Κοίτα τα μάτια τους να λάμπουν όταν είπα το στίχο. Κι εγώ κάθομαι και γράφω για τη χώρα του ποτέ. Για τραμπάλες και κλειδώσεις για αριθμούς μπατσικών. Αλλά χάραξα πορεία αντίθετα της Εδέμ. Κοίτα τον ουρανό να χαίρεται στις χώρες δυο ματιών. Κι εγώ κάθομαι και γράφω για αυτούς και αυτές που πληγώθηκαν βαθιά και τους πνίγει το γκρίζο. Κι εγώ κάθομαι και γράφω και για αυτούς και για αυτές που ξεσηκωθήκανε γιατί τους πνίγει το δίκιο. Drawn from this dangerous nightmare situation is a simple one. Don't let it happen. It depends on you.